Technology is the biggest gift that was given to us and the biggest part of our everyday lives. But we isolate ourselves behind a phone or a computer screen. We present ourselves as we're living a perfect life when everything we post is a lie. Every day, we lose a part of ourselves. We lost track of who we really are. That's why I did it. I constructed the greatest machine that has ever been made. A machine that can bring to life the greatest artworks of all time. Artworks that breathe, move, so that they can mingle among the people and remind them where they came from. First, I made ancient Greece. I designed her as an amphora, a classic example of pottery that brings with it everything that has to do with Greece. Kephi, Meraki. Words that can be translated, but they can be felt. Then, I made medieval. I made her as a Goth that brought with her all the architecture of that era. Goths, churches and stained glass windows. Such a unique time. This will remind us that everyone has their dark side, but we have to learn to love it. After that, I made Renaissance. As I adored the work and the colors of Giuseppe Arcimboldo, I painted her with the colors of that era, with an inspiration from Vertumnus. This era will influence them about an increased awareness of nature and a more individualistic view of man. Then came Surrealism. I wanted Surrealism to bring back the true thinking, out of every control, out of every logic, prejudice, aesthetics, or ethics. So I made her as the Son of Man, by René Magritte. After that, I made Cubism, one of the most influential style of art. And what better way to talk about Cubism other than Picasso? The woman with the yellow hat. Cubism will bring back creativity and the abstract way of seeing things. Lastly, I made minimalism. Pierre Mondrian and his style were the perfect shapes and colors for her. Minimalism will influence everyone to live their lives with what they actually need. All of this together will influence them to be the best version of themselves. And with that, I will have used technology for the greater good. Breaking news. Scientific experiments disappeared from a lab in Athens. If you spot them, please contact the authorities. If they don't return back on time, they will be gone forever, and a huge part of Historia d'Arte will be lost. Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Αυτό είναι το βίντεο με θέμα Living Art για τις Top 10 των Greek Face Awards και πάμε να δούμε πώς έφτιαξα τα look. Ξεκινάω εφαρμόζοντας το Angel Veil σε όλο μου το πρόσωπο. Αναμειγνύω το Can't Stop Won't Stop με το Pro Foundation Mixer και το περνάω στα ίδια σημεία. Με το Faux White Pencil στην απόχρωση Vanilla σχεδιάζω γραμμές, ορθογώνια και τετράγωνα για να ταιριάξω στην αισθητική του Pierre Mondrian. Με κίτρινο και μπλε watercolor αλλά και με το κόκκινο SFX Cream Color γεμίζω τα σχήματα που δημιούργησα. Προσέχω οι γραμμές μου να είναι όσο το δυνατόν πιο καθαρές. Ξανά με το ίδιο μολύβι, συνεχίζω τα σχέδια και στο σώμα. Με τα ίδια χρώματα που χρησιμοποίησα πριν, αλλά προσθέτοντας και το λευκό SFX Cream Color, γεμίζω και πάλι τα σχήματα και προσθέτω και κάποια ακόμη όπου θεωρώ πως χρειάζεται. Με το Epic Ink Liner περιγράφω όλο το σχέδιο που έχω φτιάξει για να του δώσω αυτή την ένταση των καθαρών γραμμών και σχημάτων που έχει ο μινιμαλισμός. Με το ίδιο eyeliner φτιάχνω κάπως γραμμικά φρύδια και λίγο αχτένιστα και στη συνέχεια δημιουργώ ένα graphic liner. Χρησιμοποιώ τη μαύρη Worth the Hype στις πάνω βλεφαρίδες και την μπλε στις κάτω και στη συνέχεια εφαρμόζω τις Wicked Lashes στο στυλ On The Fringe. Mm.
Τέλος, βάζω λίγο κόκκινο κραγιόν, voguing και το look μου είναι έτοιμο. Ξεκινάω με το faux wet pencil στην απόχρωση βανίλα και σχεδιάζω τα περιθώρια του μήλου και του πουκάμισου. Περνάω το angel veil γύρω-γύρω και στη συνέχεια κολλάω τα φρύδια μου και τα καλύπτω με τις ανοιχτές αποχρώσεις από την Highlight and Contour Cream Palette. Αναμειγνύω το Can't Stop Won't Stop Foundation με το Deep Pro Foundation Mixer και το περνάω γύρω-γύρω και στη συνέχεια σκουραίνω το πρόσωπό μου περιμετρικά με τη Highlight and Contour Cream Palette. Με πράσινο, άσπρο και κόκκινο watercolor γεμίζω το μήλο, το πουκάμισο και τη γραβάτα. Με το πράσινο SFX Cream Color δημιουργώ σκίαση στο μήλο στο κάτω μέρος. Τονίζω τη σκίαση με την πράσινη σκιά από τη Swear Bite παλέτα για να γίνει πιο έντονη. Με ένα λευκό watercolor δίνω φως στο μήλο και το πλεντάρω με το πινέλο που είχα το πράσινο για να το σβήσω. Με μια καφέ σκιά δημιουργώ σκίαση γύρω από το μήλο για να δώσω βάθος και το τοποθετώ και στη μία πλευρά του προσώπου. Με το μαύρο SFX Cream Color δίνω διάσταση στο πουκάμισο για να φαίνεται 3D, περνώντας το χρώμα στις γωνίες και σβήνοντάς το προς τα μέσα. Εναλλάσσω μεταξύ άσπρου και μαύρου για να σβήσω καλύτερα τις γραμμές μου. Με μία κόλλα για προσθετικά, κολλάω το φύλλο μου. Και τέλος δημιουργώ μία σκία στο πάνω μέρος του πουκάμισου. Και αυτή ήταν η creepy απόδοση του σουρεαλισμού. Έχω εφαρμόσει το Pixie Cream Wax στα μαλλιά μου για να δώσω ένα wet look. Με το faux white pencil στην απόχρωση βανίλα, σκετσάρω πολύ πρόχειρα το σχέδιο του βιτρό παραθύρου που θα κάνω στο στέρνο μου, καθώς εκείνη την εποχή φημίζονταν για τις εκκλησίες με τα βιτρό. Εφαρμόζω το Angel Veil Primer στο πρόσωπό μου. Αναμειγνύω το Can't Stop Won't Stop Foundation στην απόχρωση Porcelain με το Pro Foundation Mixer στην απόχρωση Opalescent και τα περνάω σε πρόσωπο και λαιμό. Με την Highlight and Contour Cream Palette δημιουργώ έντονα κοψίματα στο πρόσωπό μου. Τα σετάρω με μια καφέ απόχρωση από τη Swear Bite παλέτα. Χρώματα από την κρεμώδη παλέτα μου, κάποια watercolor και μερικά SFX Cream Color, γεμίζω το σχέδιο στο στέρνο. Πρώτα γεμίζω τον άγγελο και τα φτερά του και στη συνέχεια το σχέδιο του παραθύρου γύρω από αυτό. Picking liner, περιγράφω το σχέδιο και κάνω λεπτομέρειες. Με το white liquid liner δίνω φως όπου χρειάζεται. Με ένα μαύρο watercolor γεμίζω το λαιμό και τα χέρια για να δώσω ένταση στο σχέδιο. Από τη Swear Bite παλέτα τοποθετώ τη μαύρη σκιά στο καπάκι του ματιού και το σβήνω με την κόκκινη προς τα πάνω για να δημιουργήσω ένα smokey eye ώστε να ταιριάξει με τον goth style της εποχής. Στα χείλη μου περνάω το Sweat Matte Lip Cream στην απόχρωση Alien καθώς μιλάμε για goth. Με το Epic Ink Liner σχεδιάζω τα φρύδια με σκοπό να αγριέψω λίγο την έκφρασή μου. Με μια γκρι σκιά από τη Swear Bite παλέτα κάνω πιο έντονα τα κοψίματα. Συνεχίζω με το λευκό eyeliner να δίνω φως στο σχέδιό μου και περνάω και μία δεύτερη στρώση μαύρου. Με τα Vivid Bright στην απόχρωση Vivid Fire και Vivid Hello τονίζω όπου υπάρχουν αυτά τα χρώματα στο σχέδιο και με το κίτρινο δημιουργώ γραμμές στο περίγραμμα του σχεδίου για να το φωτίσω.
τοποθετώ τη Worth the Hype μασκάρα στις πάνω και κάτω βλεφαρίδες μου. Τέλος, σβήνω το λευκό SFX Cream Color προς τα έξω για να δώσω το εφέ του φωτός που βγαίνει από το παράθυρο. Και το μεσαιωνικό μας look εμπνευσμένο από την αρχιτεκτονική και το στυλ της εποχής είναι έτοιμο. Ξεκινάω σχεδιάζοντας τα φρούτα και τα λαχανικά με το Four White Pencil στην απόχρωση βανίλα, ώστε να έχω ένα σκελετό για το σχέδιό μου. Γεμίζω τα φρούτα με το Can't Stop, Won't Stop για να γράψουν πιο καλά και ομοιόμορφα οι σκιές μου. Ξεκινάω τη βάση της ντομάτας με το κόκκινο SFX Cream Color, αλλά επειδή το χρώμα μου φαίνεται αρκετά έντονο για να ταιριάξει τα χρώματα της εποχής, συνεχίζω με τη Swear By It παλέτα και την Off Tropics στην απόχρωση Hasta La Vista και ξεκινάω να τα γεμίζω σιγά σιγά με αυτές. Δημιουργώ τη βάση από τις σκιάς χρησιμοποιώντας διαφορετικά χρώματα για τα φρούτα, πιο σκούρα στις γωνίες και πιο ανοιχτά στο κέντρο, για να δώσω ένα 3D εφέ και να τα κάνω να φαίνονται πιο ρεαλιστικά. Με σκούρη καφέ σκιά, τονίζω ακόμα περισσότερο τα σκοτεινά σημεία των φρούτων. Προσθέτω μερικά φρούτα εκεί που θεωρώ πως χρειάζεται για να δέσει το look. Συνεχίζω κάνοντας λεπτομέρειες πάνω στα φρούτα. Μαύρο watercolor, περιγράφω γύρω από τα φρούτα για να τους δώσω ένταση, αλλά και για να τα κάνω να φαίνονται περισσότερο σαν τα χαρακτηριστικά του προσώπου μου και στη συνέχεια βάζω και λίγο πάνω στα φρούτα και το σβήνω. Το ίδιο κάνω και με το λευκό για να δώσω φως. Με τα Vivid Brights στην απόχρωση Fire, Hello και Escape και το λευκό eyeliner φτιάχνω λεπτομέρειες στο σχέδιο όπως κάποια στάχια ή κοτσάνια. Με το λευκό επίσης δίνω και λίγο επιπλέον φως στα φρούτα. Και το φρουτόδες αναγεννησιακό look μου είναι έτοιμο. Για άλλη μια φορά ξεκινάω με το Can't Stop, Won't Stop σε όλο το πρόσωπο, λαιμό και σώμα. Με το Jumbo Eye Pencil στην απόχρωση Milk, δημιουργώ τα περιθώρια του σχεδίου μου για να τα γεμίσω στη συνέχεια. Τώρα είναι η ώρα για μερικά watercolor. Ξεκινάω με το γκρι στα σημεία που υπάρχει και στον πίνακα, δημιουργώ το περιθώριο της καινούργιας μύτης και το ένα φρύδι με το μαύρο και στη συνέχεια γεμίζω τα σημεία που έχουν άσπρο, κίτρινο και κόκκινο και το υπόλοιπο μαύρο. Με το Epic Ink Liner σχεδιάζω το άλλο φρύδι και τα μάτια. Προσθέτω κόκκινο εκεί που υπάρχει και στον πίνακα και με ένα μπλε που δημιούργησα με την κρεμώδη παλέτα μου, κάνω αρκετά ακατάστατες και λίγο τσαπατσούλικες γραμμές στο στέρνο για να ταιριάξω το abstract στυλ του Πικάσο.
Με το Epic Ink Liner δημιουργώ στις αρθρώσεις των δαχτύλων μου καινούργια δάχτυλα για να μοιάζουν με αυτά του πίνακα και τα γεμίζω με τον γκρι και τις μπλε γραμμές. Με το Jumbo Eye Pencil στην απόχρωση Milk δημιουργώ λευκές γραμμές δίπλα στις μπλε για να δώσω φως και στη συνέχεια με το μαύρο μερικές ακόμα για να δώσω ένταση. Κολλάω το καπέλο που έφτιαξα με κόλλα για προσθετικά και τέλος σβήνω το τρίγωνο προς τα έξω με το μαύρο SFX Cream Color. Και η χορεύτρια γυναίκα με το κίτρινο καπέλο είναι έτοιμη. Με το Jumbo Eye Pencil στην απόχρωση Milk σκετσάρω τον αμφορέ και τις λεπτομέρειες που θα έχει μέσα. Μέσα δημιουργώ ένα πήγασο και κάποια αρχαιοελληνικά σχέδια. Παίρνω το κίτρινο, το κόκκινο και το καφέ από μια κρεμώδη παλέτα και τα αναμειγνύω με το Pro Foundation Mixer στην απόχρωση Opalescent για να φτιάξω το χρώμα του πυλού. Με το Epic Ink Liner περιγράφω τον αμφορέα και τα σχέδια. Γεμίζω τα κενά με το χρώμα που έφτιαξα νωρίτερα. Με τη μαύρη σκιά από τη Swear By It παλέτα κάνω σκιά πάνω στον αμφορέα. Με το White Liquid Liner κάνω τα highlights για να του δώσω μια 3D διάσταση. Με ένα μαύρο watercolor γεμίζω το πάντα γύρω από τον αμφορέα ώστε να εξαφανιστώ στο background σε 5, 4, 3, 2, 1, μπουμ! Σετάρω κάποια σημεία που το watercolor κάνει μπαλώματα με τη μαύρη σκιά από τη Swear By It παλέτα. Τέλος, ζωγραφίζω τα χερούλια με το χρώμα του πυλού και τα τονίζω με το λευκό eyeliner για να ξεχωρίζουν. Και ο awkward voguing αμφορέας, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, είναι έτοιμος. Και αυτή ήταν η δική μου εκδοχή για το θέμα Living Art. Ελπίζω πραγματικά να σας άρεσε το βίντεο, αλλά επειδή δεν θα ήταν βίντεο χωρίς κάποιους ανθρώπους, θα ήθελα πρώτα να ευχαριστήσω τον Χρήστο και τη Μυρτώ από το The End Post Productions που μου έσωσαν όλα τα green screen πλάνα μου τελευταία στιγμή από όλα τα τεχνικά προβλήματα που είχα και κόντευε να μην βγάλω βίντεο. Να πάτε να κάνετε like στη σελίδα τους, κάνουν φοβερή δουλειά. Τον πατέρα μου που καθόταν υπομονετικά πίσω από την κάμερα σε 2-12 ώρα σερή γυρίσματα για να προλάβω να βγάλω βίντεο. Τη μαμά μου που με έκανε κυριολεκτικά μπάνιο και με βοήθησε να βγάλω όλη αυτή την πουγιά από πάνω μου. Την Κάτια για τη βοήθεια στη στέκα μου με τα φρούτα στις 12 το βράδυ, παρόλο που δούλευε χαράματα την επόμενη μέρα. Την αδερφή μου που είναι πάντα δίπλα μου για να με βοηθάει και να με ξεμπλοκάρει όταν εγώ παθαίνω κρίση πανικού. Και τέλος τη Βάσια, την Ηρώ, τη Σοφία, τη Λιδία και την Κατερίνα για την ψυχολογική υποστήριξη και τις άπειρες ώρες που τη ζάλισα κλαίγοντας τα τηλέφωνα. Καλή επιτυχία σε όλα τα κορίτσια και ελπίζω να τα πούμε στις top 5. Φιλάκια!